μένει από την νέα αμερικανική διοίκηση, από τον Τζο Μπάιντεν. Ναι, Μιχάλη, καλησπέρα. Και ο κύριος Μενέντες και άλλοι πολιτικοί, σημαντικοί αμερικανοί πολιτικοί, πιστεύουν ότι η ανάληψη των προεδρικών καθηκόντων από τον Τζο Μπάιντεν θα ανοίξει ένα νέο κεφάλαιο στο στρατηγικό ρόλο των ΗΠΑ για την ασφάλεια και τη σταθερότητα στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Μακάρι, Μιχάλη. Βεβαίως ο κύριος Μενέντες πάντα γνωρίζει τι λέει. Αλλά εμείς ας κρατήσουμε μικρό καλάθι μέχρι να αναλάβει ο κύριος Μπάιντεν και να δούμε την πολιτική που θα ακολουθήσει για την Τουρκία, την Ελλάδα και την Κύπρο. Σίγουρα γνωρίζει τα θέματά μας πάρα πολύ καλά. Έχει επισκεφθεί και την Κύπρο. Mm-hmm. Έχει μια πολύ καλή σχέση με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο γερουσιαστής λοιπόν ο Μενέντες δήλωσε ότι, πρώτα απ' όλα δήλωσε ότι απογοητεύτηκε από τα αποτελέσματα της Συνόδου Κορυφής, γιατί περίμενε την Ευρώπη πιο τολμηρή σε σχέση με την επιθετική συμπεριφορά της Τουρκίας. Η αλήθεια είναι ότι έκανε και διαβήματα προς τον πρέσβη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουάσιγκτον. Είπε ότι σε μια περίοδο κατά την οποία η Τουρκία κλιμακώνει την επιθετική της συμπεριφορά, όχι μόνο προς την Ελλάδα και την Κύπρο, δεν θα πρέπει να λαμβάνονται αποφάσεις οι οποίες θα μπορούσαν να εκλειφθούν και ως επιβράβευση τέτοιων συμπεριφορών. Σε ό,τι αφορά τον νέο πρόεδρο, τον εκλεγμένο πρόεδρο, θεωρεί ότι θα αναβαθμιστούν οι σχέσεις της Ελλάδας και της Κύπρου με τις ΗΠΑ. Και τόνισε βεβαίως τις σχέσεις που έχει ο ίδιος με την Ομογένεια, με την Ελλάδα, με την Κύπρο. Mm-hmm. Και θέλω να τονίσω ότι έχει βαθιά γνώση, Μιχάλη, για την εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών αυτός ο γερουσιαστής, ο οποίος είναι ό,τι σημαντικό έχει στην Αμερική αυτή τη στιγμή η Ελλάδα και η Κύπρος. Ο κύριος Μενέντες θεωρεί ότι η αλλαγή αυτή συνίσταται σε ενίσχυση των ελληνοαμερικανικών σχέσεων, ενεργητικότερο ρόλο στο Κυπριακό, σε πιέσεις προς την τουρκική πλευρά να σεβαστεί το διεθνές δίκαιο και σε νέα φιλοσοφία τόσο σε διπλωματικό όσο και σε στρατιωτικό επίπεδο. Ο άλλος γερουσιαστής, ο Κρις Βαν Χόλεν, ο οποίος επίσης είναι ένας ισχυρός υποστηρικτής της Ελλάδας και της Κύπρου, είπε ότι η αλλαγή προέδρου στην Αμερική αλλάζει τα δεδομένα στην περιοχή. Είπε ότι ο νέος Αμερικανός πρόεδρος παρακολουθεί και έχει ιδιαίτερη γνώση και εμπειρία για τις εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή που δεν περιορίζονται μόνο στην επιθετική συμπεριφορά της Τουρκίας ή στο κυπριακό πρόβλημα. Υπάρχει μια νέα προσέγγιση, είπε, που παρακολουθεί τις εξελίξεις στην Τουρκία, στη Συρία, στο Αζερβαϊτζάν, στην Αρμενία, στη Ρωσία και βεβαίως και το θέμα των Κούρδων. Ο κ. Μπάιντεν, ως γνωστόν, είναι ένας από τους βασικούς υποστηρικτές των Κούρδων, τους οποίους θεωρεί γνήσιους συμμάχους των ΗΠΑ. Η προσέγγιση στο θέμα των κυρώσεων, θεωρεί ο γερουσιαστής, αναθεωρείται υπό μια νέα αρχιτεκτονική ασφαλεία στην περιοχή. Έχει σημασία, Μιχάλη, αυτά που λέει, όπου το βασικό δόγμα θα είναι η τήρηση του διεθνούς δικαίου. Ο γερουσιαστής έκανε και ιδιαίτερη αναφορά στην Τουρκία, η οποία είπε θα πρέπει να σεβαστεί το διεθνές δίκαιο και στις σχέσεις της με τη Ρωσία και την επιρροή της στην περιοχή. Λοιπόν, αυτά, Μιχάλη. Φαίνεται ότι αλλάζει το κλίμα, δημιουργείται ένα πιο ευνοϊκό περιβάλλον στην Αμερικανική διοίκηση έναντι της Ελλάδας και της Κύπρου, την ώρα που υποβάλλονται κυρώσεις στην Τουρκία. Να δούμε πώς όλα αυτά θα επηρεάσουν τις επερχόμενες εξελίξεις στο Κυπριακό. Μιχάλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σου βράδυ.